Σήμερα έχουμε να αντιμετωπίσουμε το εξής πρόβλημα. Θέλουμε να φτιάξουμε στον τόρνο μας μια επιφάνεια τέτοιου είδους. Εδώ ουσιαστικά το μέταλλο έχει υποστεί ρίγνωση ή αλλιώς ονομάζεται κανελάζ. Έχουμε στη διάθεσή μας αυτό εδώ το κοπτικό, το οποίο κάνει αυτή τη δουλειά, όμως δεν ταιριάζει πάνω στον εργαλειοδέτη του τόρνου μας. Και αυτό γιατί το καρέ του κοπτικού μας είναι 16x16, ενώ ο εργαλειοδέτης μας μπορεί να δεχτεί στο μέγιστο κοπτικό με καρέ 10x10, όπως αυτό δηλαδή. Οπότε αυτό που έχουμε να κάνουμε σήμερα είναι να κατασκευάσουμε έναν αντάπτορα ώστε να προσαρμόσουμε αυτό εδώ το κοπτικό πάνω σε αυτόν τον εργαλειοδέτη. Πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Η ιδέα είναι η εξής. Παίρνουμε αυτό εδώ το παλιό κατεστραμμένο κοπτικό και κάνουμε με το δράπανο 3 διαμπερείς τρύπες πάνω σε αυτήν εδώ την επιφάνεια, ώστε να περνάνε άνετα σε εσωδίδες. Το ίδιο ακριβώς κάνουμε και στο καινούριο κοπτικό μας. Με τη μόνη διαφορά ότι εδώ θα κάνουμε και σπυρώματα ώστε να βιδώνουν οι δίδες. Έτσι θα συγκρατήσουμε την παλιά μανέλα στο κοπτικό μας. Οπότε συσφίγγοντας αυτή τη μανέλα στον εργαλειοδέτη θα συγκρατούμε ουσιαστικά το καινούριο κοπτικό πάνω στον εργαλειοδέτη. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε είναι να κάνουμε τις τρύπες σε σωστό σημείο, έτσι ώστε ο άξονας του κοπτικού να διέρχεται ακριβώς από το κέντρο του κατεργαζόμενου τιμαχείου. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε για να μην δυσκολευτούμε στις ακρίβειες είναι να τοποθετήσουμε το κοπτικό λίγο χαμηλότερα και μετά με τη χρήση filler να το υψώσουμε και να το πάμε ακριβώς στο κέντρο του κύκλου. Και έτσι έχουμε τοποθετήσει το κοπτικό λίγο πιο χαμηλά από το κέντρο του κύκλου. Οπότε θα σημαδέψουμε τώρα για να κάνουμε τις τρύπες ακριβώς. Τώρα θα κάνουμε τις τρύπες στην παλιά μανέλα. Πάμε να κάνουμε αυτό τώρα άλλες 2 φορές.
Τώρα μένει να κάνουμε τις τρύπες και τα σπυρώματα πάνω στο κοπτικό μας. Λοιπόν, νομίζω είμαστε έτοιμοι. Κάναμε τα σπυρώματα και τις τρύπες στο κοπτικό. Κάναμε και τις διαβερείς τρύπες στη μανέλα. Πάμε τώρα να το ταιριάξουμε. Έτοιμο. Πάμε να δοκιμάσουμε το καινούργιο εργαλείο. Να δούμε τι θα κάνει. Δείχνει ότι δουλεύει κανονικά. Και ναι. Ο αντάπτορας είναι έτοιμος. Δοκιμάσαμε και το καινούργιο μας κοπτικό. Νομίζω ότι είναι μια χαρά. Ένα σχόλιο που μπορούμε να κάνουμε για αυτήν εδώ την πατέντα είναι το εξής: ότι υπάρχει μια πιθανότητα να κοπούν αυτές οι βερίδες αν ασκηθεί μεγάλη δύναμη από το κατεργαζόμενο τεμάχι προς το κοπτικό. Όμως αυτή η ιδέα ξεκίνησε με τις εξής προϋποθέσεις: ότι θα χρησιμοποιηθεί σε ένα μικρό τόρνο όπου οι δυνάμεις είναι σχετικά μικρές και τα υλικά που θα κατεργαζόμαστε θα είναι μαλακά, όπως μπρούτζος, αλουμίνιο κλπ.
Οπότε βάζοντας και αυτές εδώ τις μαύρες ρίδες, οι οποίες είναι σκληρημένες, έχουν δηλαδή αντοχή στις πιέσεις, νομίζω ότι θα είναι μια χαρά. Τα υπόλοιπα σχόλια είναι δικά σας. Αν σας άρεσε αυτό το βιντεάκι, μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, ώστε να ενημερώνεστε κάθε φορά που θα ανεβάζω καινούργιο βίντεο. Μέχρι τότε, τα λέμε. Οπότε, πρέπει να φτιάξουμε έναν αντάπτορα για να προσαρμόσουμε αυτό το κοπτικό πάνω στον εργαλειοδέτη. Τι έγινε, καλημέρα. Κάνω εδώ ιστορίες. Παραμιλάω. Έχεις παρέα. Όχι, δεν έχω παρέα. Ράδιο, τίποτα, δεν το έχεις βάλει. Όχι, έχω μια κάμερα εδώ και ό,τι κάνω το